Όχι σαν την κυρία τη σύζυγό του, τη Μορφωνιά, τη μάνα μου. Τα πάντα, αγαπητοί μου, είναι ζήτημα θέλησης και ταλέντου φυσικά. Ταλέντο είχε, δεν μπορώ να πω. Πιστεύω όμως πως ό,τι πέτυχε το χρωστούσε κυρίως στη θέλησή της. Μετά από 11 φιλόσοφους που παρουσιάστηκαν στο πλαίσιο της σειράς φιλοσοφίας στη σκηνή του καθηγητή φιλοσοφίας και βραβευμένου συγγραφέα Θεοδόση Πελεγρίνη, σειρά έχει τώρα ο Σοπενχάουερ. Το Μέγαρο Μουσικής, όπου το έργο παρουσιάστηκε στο πλαίσιο των δημοφιλών δραματοποιημένων διαλέξεων που αφορούν στη ζωή και το έργο κορυφαίων φιλοσόφων, διαδέχεται τώρα το θέατρο Τζένι Καρέζη, όπου η παράσταση θα φιλοξενείται με τη συνδρομή εξαιρετικών ηθοποιών. Αλλά ας ξεκινήσουμε, επισημαίνοντας από την αρχή τη δυσκολία του να ανεβάσει στη σκηνή κείμενα που αφορούν σε ιδέες φιλοσοφικές. Εγχείρημα που η επιτυχία του ισοδυναμεί με το τέριασμα δύο τεχνών αρχαίων και σπουδαίων, όπως το θέατρο και η λογοτεχνία. Και να το κάνει συμπληρωματικά, με τρόπο που να υπηρετούν χωρίς να ακυρώνουν ή να επισκιάζουν η μία την άλλη. Ακριβώς αυτό ήταν το στοίχημα. Πώς αυτό το κείμενο που δεν είναι αμιγώς θεατρικό, αν και ο Σοπενχάουερ έχει μια θεατρική γραφή καλύτερη από όλα τα περασμένα, είναι άλλα 11 και έπονται άλλα 2, είναι το 12ο, πώς αυτό θα γίνει θέατρο. Ώστε ο κόσμος να μην ακούει μια διάλεξη, σαφώς δεν έχει καμία σχέση με διάλεξη. Είναι μια σύγχρονη υπόθεση στις μέρες μας που εξελίσσεται και μέσα από την ιστορία ενός ρακοσυλλέκτη και τις αναμνήσεις και τα λεγόμενά του και οτιδήποτε, χωρίς καν να αναφέρεται το όνομα Σοπενχάουερ, βγαίνουν τα στοιχεία της θεωρίας του Σοπενχάουερ. Πότε θα βγει το καινούργιο σας βιβλίο? Το περιμένουμε πώς και πώς. Θα βγει, μη βιάζεστε. Και θα είναι τέλειο, το διαισθάνομαι. Θα σπάσει και ρεκόρ πωλήσεων. Πότε θα μας το πει ο κύριος Κρατάκης από εδώ? Η σκηνοθετική οδηγία ήταν ότι πρέπει αυτά τα πράγματα που λέγονται, που λέει ο ρακοσυλλέκτης, που κάνει ο κύριος Πελεγρίνης, να τα εννοεί, να αφορούν αυτόν πάρα πολύ και να μην βαρύνει το πράγμα. Δεν πρέπει να βαρύνει, γιατί από μόνο του το κείμενο περνάει πράγματα τα οποία όμως πρέπει να περνάνε με ένα φυσιολογικό τρόπο. Όχι δηλαδή να τα κάνουμε σημαία. Όλοι οι άλλοι ηθοποιοί που παίζουμε, παίζω κι εγώ ένα μικρό ρόλο, ερχόμαστε σαν flashback πάνω στη σκηνή. Ζωντανεύει ξαφνικά. Ζωντανεύουν οι μνήμες του, ολόκληρες. Και φυσικά είχα ένα πάρα πολύ καλό, είμαι ευτυχής γι' αυτό, τόσο ο κύριος Πελεγρίνης που έχει κάνει έναν άθλο εδώ, αλλά όλο το cast ήμουν τυχερός, είναι πάρα πολύ αξιόλογοι ηθοποιοί και δουλέψαμε πολύ ευχάριστα και πολύ ωραία και πολύ μεστά. Μέσα στο μήνα, κύριε μου. Μέσα στο μήνα, φυσικά. Εσείς ξέρετε. Εσείς είστε οι αναγνωρισμένοι διανοούμενοι και καλλιτέχνες. Η δική σας κρίση μετράει. Εφόσον κρίνετε πως το βιβλίο μου αξίζει να βγει, τότε συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Δουλεύω πάνω από 30 χρόνια ως επαγγελματίας φιλόσοφος και πάντοτε αυτό που πίστευα και προσπαθούσα να προωθήσω είναι ότι η φιλοσοφία είναι κάτι λαϊκό, κάτι που απευθύνεται στον καθένα. Εάν η φιλοσοφία εμφανίζεται στριφνή, φταίμε εμείς που την ασκούμε. Πάντοτε λοιπόν προσπαθούσα να την εκλαϊκεύσω. Εκλαϊκισμός δεν σημαίνει έκπτωση. Η μαγιά ακριβώς είναι να προσπαθείς αυτό που κρύβει η φιλοσοφία να το παρουσιάσεις με απλό τρόπο στον κόσμο. Σκέφτηκα λοιπόν ότι η φιλοσοφία θα μπορούσε να παρουσιαστεί και μέσα από το θέατρο. Ο Νίτσε είχε πει ότι δύο είναι τα μεγάλα επιτεύγματα του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Η φιλοσοφία και το θέατρο. Ο κοινός τόπος τους είναι ο διάλογος. Η φιλοσοφία από την πρώτη στιγμή που εμφανίστηκε ήταν διάλογος. Ήταν η ανταλλαγή επιχειρημάτων, απόψεων, συζήτηση. Ο Πλάτων λέει ότι η φιλοσοφία είναι διαλεκτική. Το θέατρο επίσης είναι διάλογος. Διαλέγονται οι ηθοποιοί πάνω στη σκηνή, αλλά και όταν πρόκειται για μονόλογο, πάλι διάλογος είναι, μιλάει ο ηθοποιός με τον κόσμο. Αυτό όλο το background, αυτή η υποδομή, αυτή η αντίληψη μη βασική, με οδήγησε στο να κάνω αυτό το τόλμημα, γιατί
Πιστέψτε με, για τόλμημα πρόκειται, όσον αφορά σε μένα, ναι, να παρουσιάσω από τη σκηνή τη φιλοσοφία. Ξεκινήσαμε στο Μέγαρο Αθηνών πριν από 3 περίπου χρόνια. Έχουν παρουσιάσει ήδη 12 φιλοσόφους και τώρα παρουσιάζουμε τον Σοπενχάουερ. Θα πρέπει να πω ότι πραγματικά το εγχείρημα είναι πρωτοποριακό. Βεβαίως και στο παρελθόν προσπάθησαν καταξιωμένοι πνευματικοί άνθρωποι και καλλιτέχνες να μεταφέρουν τη φιλοσοφία στη σκηνή. Ο Μακαρίτης ο Μιράτ, ξέρω ότι προσπάθησε κάποιους διαλόγους του Πλάτωνα να τους μεταφέρει στη σκηνή. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Και γι' αυτό και το εγχείρημα δεν πέτυχε. Γιατί να παρακολουθήσεις μία ρέπλικα και να μην πας στον ίδιο το διάλογο του Πλάτωνα. Όπως επίσης στο εξωτερικό υπάρχουν προσπάθειες να μεταφέρουν στη σκηνή φιλοσόφους, τη διδασκαλία τους, τις ιδέες τους, τη ζωή τους. Αυτό που κάνω εγώ είναι τελείως διαφορετικό. Είναι ιστορίες άσχετες, είναι ιστορίες καθημερινές, ιστορίες που έχουν να κάνουν με τον υπόκοσμο, με τρελούς, με περίεργους ανθρώπους, και μέσα από αυτές τις ιστορίες αναδεικνύεται η διδασκαλία και η ζωή των ανθρώπων που θέλω να παρουσιάσω. Δηλαδή θα μπορούσε να δει, και εκεί έγκυται η επιτυχία του όλου εγχειρήματος, να δει κανείς το Σοπενχάουερ που παρουσιάζουμε τώρα χωρίς να στρέψει την προσοχή του καθόλου στις ιδέες και τη ζωή του Σοπενχάουερ. Η ίδια η ιστορία θέλω να έχει ένα ενδιαφέρον για τον κόσμο. Έτσι ασύνειδα, χωρίς να το καταλάβει κανένας, περνάνε οι ιδέες και τα επεισόδια της ζωής του Σοπενχάουερ στην προκειμένη περίπτωση, αλλά και κάθε άλλου φιλοσόφου που προσπαθήσαμε ως τώρα να παρουσιάσουμε. Πώς και πώς. Θα βγει, μη βιάζεστε. Και θα είναι τέλειο, το διαισθάνομαι. Και θα σπάσει και ρεκόρ πολύ. Οπότε θα μας το πει ο κύριος Κρατάκης από Μέσα στο μήνα, κυρία μου, μέσα στο μήνα. Εγώ πάντα, από τότε που ξεκίνησα να γράφω, ήθελα να γράφω με έναν τρόπο ελκυστικό. Δηλαδή να πιάνει κάποιος το βιβλίο μου, το κείμενό μου, και να έλκεται από αυτό. Δεν έχει σημασία αν αυτά που λέω είναι σημαντικά ή όχι. Με ενδιέφερε κυρίως η γοητεία που μπορεί να βγάλει ένα κείμενο. Από πολύ συστηματικά κείμενα που έχω γράψει μέχρι πιο ελαφρά. Νομίζω λοιπόν το πέρασμα στο θέατρο δεν ήταν κάτι ιδιαίτερα δύσκολο για μένα. Ναι. Θα πρέπει να πω επίσης ότι είχα την τύχη πριν από αρκετά χρόνια, όταν είχε ιδρύσει ο κύριος Καζάκος τη σχολή του, να διδάξω στη σχολή αυτή και να έρθω σε επαφή με ανθρώπους από κοντά του θεάτρου. Αυτό με βοήθησε, θα έλεγα, να πραγματοποιήσω κάτι που μέσα στο μυαλό μου ήταν σαν δυνατότητα. Αλλά ειλικρινά δεν νομίζω ότι αντιμετώπισε κανένα πρόβλημα να κάτσω να γράψω θέατρο, όπως έχω γράψει λογοτεχνία. Νομίζω ότι το ίδιο πράγμα που κάνω όταν γράφω ένα φιλοσοφικό κείμενο κάνω και όταν γράφω κάτι λογοτεχνικό. Τα κατάφερε η αφιλότιμη να τους δείξει πως ήταν σπουδαία. Και έτσι πήρε τα μυαλά της αέρα. Ήθελε να τα σωρώσει όλα από μπροστά της. Να μην αφήσει τίποτα όρθιο στον δρόμο που οδηγούσε προς τη δόξα, ο οποίος την περίμενε. Την περίμενε. Κούνια που την κούναγε. Την περίμενε, λέει, να τον διασχίσει αγέροχη. Να λοιπόν εκεί που είναι τώρα. Σαφώς, ξέρω, απευθύνομαι σε έναν κόσμο που στέκεται διαφορετικά απέναντι στο κείμενο, αλλά θέλω να σας πω, μέσα μου η φιλοδοξία ήταν πάντοτε κάποιος να βλέπει το κείμενό μου, συγγνώμη για την έκφραση, να το βλέπει σαν ένα έργο τέχνης. Και ακριβώς εκεί είναι το τόλμημα, στο ότι βγαίνω γυμνός απέναντι στον κόσμο, έχοντας μία καλή ή κακή ιστορία που με ξέρει ο κόσμος, να εκφραστώ με έναν διαφορετικό τρόπο. Φαντάζομαι και το ξέρω, οι ατέλειες μου είναι φοβερές, δεν είμαι ηθοποιός, αλλά νομίζω ότι αυτό που προσπαθώ να κάνω είναι να ξεπεράσω το οποιοδήποτε πρόβλημα, αν το ξεπεράσω τελικά, με τη δουλειά. Ο Σοπενχάουερ, τον οποίο παρουσιάζουμε, έλεγε ότι 3 πράγματα χρειάζεται κανείς για να επιτύχει. Το πρώτο είναι μόχθος, το δεύτερο είναι μόχθος, το τρίτο είναι μόχθος. Και είναι, πιστέψτε με, η μεγαλύτερη ικανότητα όταν κερδίζεις κάτι με αγώνα, όταν δεν σου έρχεται θεόσταλτο. Δηλαδή, για να πω κάτι, ο Πλάτων επικρίνει τους ποιητές αυτούς οι οποίοι έχουν θεία έμπνευση κτλ. Γιατί δεν καταβάλουν κανένα κόπο, άλλος μιλάει. Εδώ αυτό που προσπαθώ να κάνω εγώ είναι
να μιλήσω μόνος μου, χωρίς δυνατότητες, χωρίς να έχω διδαχτεί τίποτα, μόνο και μόνο να εκφράσω ένα πάθος. Γιατί ακριβώς έχουν πει ότι το θέατρο είναι ψανίδι και ένα πάθος. Ο γιος σας, κυρία μου, καταπληκτικός, είναι μια σκέτη ιδιοφυΐα. Μα τι λες, Χρυσέ μου? Έχεις ακούσει εσύ στην ίδια οικογένεια να υπάρχουν δύο ιδιοφυΐες? Εγώ πάντως ποτέ. Θα πρέπει να σας πω ότι η ιστορία αυτή ξεκίνησε πριν από 3 χρόνια, όταν ο κύριος Γιάννης Μάνος, που ήταν υπεύθυνος για το Μέγαρο Plus, μου πρότεινε να κάνω κάποιες διαλέξεις στο Μέγαρο. Το θεώρησα κάπως περιττό, με την έννοια ότι το έχω κάνει πολλές φορές στη ζωή μου αυτό, και είπα να κάνουμε κάτι άλλο, και έτσι προέκυψε η φιλοσοφία στη σκηνή. Έτσι λοιπόν προγραμματίσαμε να κάνουμε 7 μεγάλους φιλοσόφους της αρχαιότητας, με την έννοια ότι δημιούργησαν ρεύματα καινούρια, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί μεγάλοι φιλόσοφοι. Η επιτυχία του εγχειρήματος τον όθησε να μου κάνει την πρόταση να κάνουμε άλλα 7 τέτοια επεισόδια που να αφορούν σε νεότερους φιλοσόφους. Ξεκινήσαμε με τον Καρτέσιο, συνεχίσαμε με τον Χιούμ, τον Κάντα, τον Νίτσε, τώρα είναι ο Σοπενχάουρ, και υπολείπονται άλλα 2, ο Κίρκεγκορ και ο Βίτκενστάιν. Θα πρέπει να σας πω ότι το κάθε έργο είναι τελείως διαφορετικό από το άλλο. Δεν υπάρχει, ας πούμε, μία ενότητα μεταξύ τους, δεν επαναλαμβάνει το ένα το άλλο. Αυτό που τα συνδέει είναι αυτή η προσπάθεια να μιλήσουμε διαλογικά για τη φιλοσοφία όπως μιλάμε για το θέατρο. Δεν ξέρω αν αυτά που κάνουμε επηρεάζουν καταλυτικά τους ανθρώπους που έρχονται να το δουν. Ελπίζω ότι κάτι τους μένει. Αλλά κάτι πολύ σημαντικό που μου συνέβη ήταν στο τέλος Αυγούστου, που παρουσιάζαμε τον Νίτσε στην Ηπάτη, όπου ήρθε κάποιος κύριος με τη γυναίκα του, δεν ξέρω το όνομά του, πάντως μου συστήθηκε ως διευθυντής του Μεταξά, του νοσοκομείου, και μου είπε: έχω δει 2 παραστάσεις και παρακολουθώ δηλαδή θέατρο στη ζωή μου που με συγκλώνησαν. Η μία ήταν ο θάνατος του Μαρά στο Θέατρο Τέχνης του Κουν πριν από 35 χρόνια, και το άλλο είναι ο Νίτσε. Αν μπορούσα να μην πήγαινα στην κηδεία, σκέφτηκα όμως τι θα έλεγε ο κόσμος. Λοιπόν, η Άκη είχε τέτοιο πάθος για την επιτυχία που δεν υπολόγιζε τίποτα μπροστά της, ούτε καν τα παιδιά της εμένα. Την άκουσα με τα αυτιά μου. Και ο γιος σας, κυρία μου, ο γιος σας καταπληκτικός. Είναι μια σκέτη ιδιοφυΐα. Ήθελες, Χρυσέ μου? Έχεις ακούσει εσύ στην ίδια οικογένεια να υπάρχουν δύο ιδιοφυΐες? Εγώ πάντως...